Λοιπόν, θερμές ευχαριστίες στο Σεβασμιότατο, δεν θα πω πολλά λόγια, για την τιμή να είμαι σήμερα εισηγητής σε αυτό το ωραίο συνέδριο το ιερατικό. Το 12ο, έτσι, ιερατικό συνέδριο της Μητροπόλεως, και να πω ευθύς εξ αρχής ότι είναι πολύ σημαντικό η σύναξη των ιερέων. Είναι πολύ μεγάλο πράγμα και κυρίως να βλέπει κανείς όλους τους ιερείς, τα πρόσωπα των ιερέων, ο Γενάρχης, αλλά και αναμεταξύ σας. Να βλέπει ο ένας τον άλλον. Το θέμα το οποίο θα σας εισηγηθώ είναι πώς κηρύττουμε στην Ορθόδοξη Εκκλησία και σε σχέση και με τις αιρέσεις. Όπως γνωρίζετε, ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός, ως φορεύς των τριών αξιωμάτων κατά τη δογματική διδασκαλία της Εκκλησίας μας, δηλαδή του προφητικού, του αρχιερευτικού και βασιλικού, δια των οποίων αυτών αξιωμάτων εδώρησε στο ανθρώπινο γένος τη λύτρωση από την αμαρτία και έφερε τη σωτηρία, κοινοποιεί, τρόπον την θα λέγαμε, το τρισόν αυτό αξίωμα στην κυβωτό της αληθείας που είναι η Εκκλησία. Έτσι η Εκκλησία, ως μία Αγία Καθολική και Αποστολική Εκκλησία, έχει δύο έργο να επιτελέσει. Η αποστολή της, κατά την εντολή του ιδρυτού της, έχει τριπλό χαρακτήρα. Κηρύττει, τιμένη και αγιάζει. Όπως ο Κύριος είναι ο διδάσκαλος, ο βασιλεύς και ο αρχιερεύς, κατά παρόμοιο τρόπο και οι κειμένες της Εκκλησίας έχουν ως αποστολή στον κόσμο να διδάσκουν, να κυβερνούν και να ιερουργούν. Τι είναι η αποστολή μας? Από τις τρεις αυτές θύρες της διδασκαλίας, της διαπημάνσεως και της λατρείας, δεν κάνουμε τίποτε άλλο υπημένες να καλούν τα λογικά πρόβατα τους πιστούς στην Αγία Μάντρα της Σωτηρίας και της Θεότητας στην Εκκλησία και δια της Εκκλησίας στην άλλη θύρα, την πύλη του Παραδείσου. Ειδικότερα η Εκκλησία, μετά τη Θεία Εντολή προς τους μαθητές, πορευθέντες μαθητεύσετε πάντα τα έθνη, βαπτίζονται σε αυτό το όνομα του Πατρός και του Αγίου Πνεύματος, διδάσκονται σε αυτούς, τηρεί πάντα όσα είναι την άλλη τιμή, είναι πάντοτε ανά τους αιώνας η Εκκλησία διδάσκουσα τον λόγο της αληθείας. Κηρύττει το Ευαγγέλιο του Χριστού, ασκούσα την προφητική της αποστολή. Και κατά εξοχήν το θείο αυτό έργο επιτελείται δια του κηρύγματος. Το κήρυγμα δεν είναι μετάδοση ανθρωπίνου λόγου. Δεν είναι φιλοσοφία του νόμου ή ιδεολογικό κατασκεύασμα του καθενός. Δεν είναι απλώς μια μεταβίβαση θρησκευτικών πληροφοριών που μπορούμε τώρα να τις βρούμε και στο ίντερνετ ή να ανοίξουμε μια εγκυκλοπαίδεια. Δεν είναι διάλεξη το κήρυγμα, δεν είναι ρητορία, δεν είναι ακαδημαϊκή διδασκαλία. Το κήρυγμα του Θείου Λόγου είναι έργο ιερότατο. Είναι το ανοιχτό Ευαγγέλιο προς τις ψυχές των ακροατών. Είναι τα λόγια του Χριστού, όχι τα λόγια τα δικά μας. Είναι ένας συνεχής φωτεινός δείκτης προς τη Βιθλεέμ, τον Ιορδάνη, τον Θαβόρ, τη Γαλιλαία, τη Γεστημανή, το όρος των Ελαιών, το Γολγοθά, τη Βηθανία. Και συνάμα, ενώ είναι αιώνιο, είναι και σημερινό. Ενώ είναι ουράνιο, είναι και προσγειωμένο. Ενώ είναι θείο κατά την προέλευση, είναι ανθρώπινο ως προς την αναφορά και τους αποδέκτες. Πρόκειται λοιπόν περί ιερουργίας του Λόγου του Θεού. Μιλάμε για διδαχή του Λόγου του Θεού, για μυσταγωγία του Λόγου του Θεού, για θεία σπορά στις ψυχές των πιστών. Είναι χαρακτηριστικό ότι στις πράξεις των Αποστόλων, που είναι το σπουδαιότερο αυτό βιβλίο μετά τα Ευαγγέλια ευθύς αμέσως, και πράξεις των Αποστόλων είναι ένας πολύ ωραίος τίτλος, γιατί φανερώνει τι η Θεία Διδασκαλία του Κυρίου μπορεί να εφαρμοστεί στην πράξη. Και απαντάμε εδώ σε αυτούς που λένε να εφαρμόζεται το Ευαγγέλιο. Μετά το Ευαγγέλιο άνοιξε τις πράξεις να δεις αν εφαρμόζεται ή δεν εφαρμόζεται η Θεία Διδασκαλία. Εκεί λοιπόν
αναφέρεται η διδαχή του Λόγου του Θεού. Οι πρώτοι χριστιανοί, τι μας λέγει στο κεφάλαιο το δεύτερο και στο στίχο 42, οι πρώτοι χριστιανοί που ήταν πολύ κοντά στον Χριστό και στην Αποστολική διαδοχή, ήσαν προσκαρτερούντες τη διδαχή των Αποστόλων και την κοινωνία και την κλάση και τις προσευχές. Δηλαδή, με θείο ζήλο και επιμονή, άκουγαν τη διδασκαλία των Αγίων Αποστόλων οι πρώτοι χριστιανοί. Και ο φιλόσοφος και μάρτης, ο περίφημος Ιουστίνος, δεύτερος αιών, στη Δευτέρα Προλογία και τόσο σπουδαία αναφέρει για τους πρώτους χριστιανούς, για την πρώτη χριστιανική κοινότητα, ότι οι χριστιανοί κατά την Κυριακή εσυγανθρίζονται από όλα τα μέρη στην Εκκλησία και αφού ήθελαν αναγνωστούν εν τη λειτουργία τα της νέας και παλαιάς εφαρφής αναγνώσματα, έκαμνεν ο προεστός, ο αρχιερεύς, διδαχήν ή τα παψαμένου του αναγνώσματος, ο προεστός διαλόγου την ουθεσία και πρόσκληση της των καλών τούτων μνήσεως ποιείται. Το κήρυγμα εξάλλου κατοχυρώνεται και εις τους ιερούς κανόνας της Εκκλησίας. Ο 58ος Αποστολικός κανόν λέει επίσκοπος ή πρεσβύτερος αμελών του κλήρου ή του λαού και μη παιδεύουν αυτούς την ευσέβεια αφορισέστος. Επιμένουν δε η αμελία και ραθυμία καθερίστων. Και ερμηνεύει ο Άγιος Νικόδημος ο Λογερίτης ότι είναι χρέος απαραίτητο εις των επίσκοπων και εις των κληρικών και εις των τεταλμένων κληρικών να διδάσκει το ποίμνιον τα ευσεβή δόγματα. Υπάρχει και ένας άλλος κανόνας, ο 19ος της Πεντέκτης Οικουμενικής Συνόδου του 691, ο οποίος λέει ότι πρέπει δηλαδή τους των εκκλησιών προεστώτας εν πάση μεν ημέρα, κάθε μέρα δηλαδή, εξαιρέτως δε εν τις Κυριακές, πάντα των κλήρων και των λαών εκδιδάσκει τα της ευσεβίας δόγματα και αληθείας, εκ της Αγίας Εγγραφής, της Θείας. Τα νοήματα αναλογωμένους, τα της αληθείας και τα κρίματα, και μη παρεκβαίνοντας τους ήδη τεθέντας όρους ή των εκ των θεφόρων πατέρων παραδοθέντα ταύτα. Επίσης υπάρχει και άλλος κανόνας της Εκκλησίας της Λαοδικίας, 4ος αιών, ο οποίος κάνει λόγο δια το θείο κήρυγμα, το οποίο και εντάσσει κατά τη διάρκεια της Θείας Λατρείας, της Θείας Λειτουργίας, που σημαίνει ότι δεν είναι ανεξάρτητο το θείο κήρυγμα από τη λατρεία. Ωραιότατα γράφει και ο Άγιος Νεκτάριος, που εορτάσαμε χθες και την ανακομιδή των τιμίων Λειψάνων του, στο σπουδαιότατο σύγγραμμά του την ποιηματική. Και αν το βρείτε, καλό είναι να το αγοράσετε και να το μελετήσετε. Λέει λοιπόν, στην ποιηματική του εκδόσεις Ριγοπούλου, Θεσσαλονίκη 1974 και στη σελίδα 178. Ο πνευματικός ποιμήν, ο ιερεύς, οφείλει να διδάσκει όπως δυνητεί δια της συνεχούς διδασκαλίας, να στερεώνει την πίστη τους πιστεύοντας, αγάγει εις πίστην τους απίστους, ρυθμίζει εις αρετήν βίου το ποίμνιον, οδηγεί στην τελειότητα, ελέγχει τους αντιλέγοντας, επιτιμά τους παρεκτροπωμένους της αληθείας, επιστομίζει τους διαστρέφοντας τα σοδούς του Κυρίου, εδώ είναι το θέμα της αιρέσεως, επανορθεί και φέρει εις την ευθεία λεγόν του Κυρίου των δια της παρεκκλήσεως εξερχομένων της ευθείας οδού, δεήσεων δε και δακρύων τους περιπεσώντας, επισπάται τους απεγνωσμένους ή αμετανοήτους, καταπάβει δια του λόγου τα σταραχάς και έρηνας, επιφέρει δε δια του λόγου και του κηρύγματος την ειρήνη και διαλύει τα σέκτας. Τι ωραία μέσα σε ένα πολύ μικρό απόσπασμα ο Άγιος Σοφός, ιεράρχης Νεκτάριος, λέγει για την ιερουργία του λόγου. Ο ποιμήν λοιπόν και δύο τεταλμένος ιεροκήρυξ έχει ιερότατο καθήκον να κηρύττει, να ερμηνεύει το Ιερό Ευαγγέλιο, να σπέρνει το Λόγο του Θεού στις ψυχές των ανθρώπων.
Δεν επιτρέπεται να αφήνεται ο άμπον, ή ωραία πύλη αναλόγως, να αφήνεται ο άμπον βουβός, να ραθυμεί και να μιλεί του υψηλωτάτου αυτού υπουργήματος. Η διακονία του άμπονος είναι το κύριο έργο του ιεροκήρυκος, ο οποίος οφείλει με τα πάσης συνέσεως, ιεροπρεπίας και πολλής ταπεινοφροσύνης να επιτελεί την εκφορά του εκκλησιαστικού και μονολόγου. Μην λησμονούμε ότι ο λόγος, ο ανθρώπινος, έχει τεράστια δύναμη. Είτε αυτός είναι λόγος πολιτικός, είτε είναι λόγος ιατρικός, ως προσέχουμε τον γιατρό και θα μας πει κάτι τη λεξούλα, στα χείλη τον κοιτάμε, τι θα μας πει για την καρδιά, για τα πόδια και στο στομάχι, ή τον πολιτικό, όσοι οι πολιτικοί παραπλανούν. Αλλά ο λόγος, ο ανθρώπινος, όταν έρχεται και στον χώρο της Εκκλησίας ως λόγος θείος, τότε έχει τεράστια δύναμη, γιατί είναι απάβγασμα του θείου εμφυσίματος, όπως θα μας πει και ο καθηγητής Παρατσιώτης, εν εμφύσης πνοή ζωής, και μέσα εκεί σε αυτή την πνοή βρίσκεται και ο λόγος ο ανθρώπινος που μπορεί να γίνει λόγος του Θεού. Δηλαδή δανείζεται τον ανθρώπινο λόγο στο στόμα μας για να κηρύττουμε εμείς. Ο Θεός είναι δώρο του Θεού. Η Αγία Γραφή, ο Απόστολος Παύλος, θα τονίσει και θα πει ο λόγος του Θεού ζών και ενεργής και το μόντερος υπερπάσαν μάχαιρα με δίστομον και διεικνύμενος άχρη μερισμού ψυχής τε και σώμ και πνεύματος, αρμόντε και μυελών και κριτικός ενθυμίσεων και ενιών καρδίας. Είναι ένα μαχαίρι ο λόγος του Θεού. Ωστόσο, στην Εκκλησία του Χριστού, τη συνεργία του χερεκάπου διαβόλου, χτυπούν πάντοτε λύκοι βαρύς, εμφυλόμενοι του ποιονίου. Και ακόμη εμφανίζονται κατά καιρούς ψευδοδιδάσκαλοι και εργοπαθείς άνθρωποι, οι οποίοι επιδιώκουν να διδάσκουν διεστραμμένες και ψευδείς διδασκαλίες. Και στόχον έχουν του αποσπάν τους μαθητάς του Χριστού, τους πιστούς της Εκκλησίας. Πρόκειται για τους αιρετικούς. Για τους αιρετικούς ανθρώπους, οι οποίοι απολυτοποιούν μία μόνο πτυχή της πίστεως. Κακοποιούν και διαστραβλώνουν την αλήθεια και μετά εγωισμού και φανατισμού εμένουν στην αιρετική διδασκαλία τους. Εάν συζητήσετε με αιρετικούς, ευθύς εξ αρχής θα διαπιστώσετε τον εγωισμό τους και τον φανατισμό τους. Και όπως πολύ ωραία είπε ο Σεβασμιότατος στην εισήγησή του, οι αιρετικοί έχουν ένα τμήμα, ένα μέρος της πίστεως. Και χρησιμοποίησε μια πολύ ωραία λέξη και θα προσθέσω και εγώ άλλη μία, έχουν μια παραχάραξη της αλήθειας. Και θα χρησιμοποιήσω και εγώ κοντά στην παραχάραξη, γιατί είναι νομική όρια αυτή, η νόθευση. Πως έχουμε ένα νόμισμα το οποίο το παραχαράτουμε και το νοθεύουμε, το λάδι, έτσι λοιπόν κατά κάποιο τρόπο χρησιμοποιούν ναι μεν το Ευαγγέλιο, την Αγία Γραφή, αλλά όμως το μεγαλύτερο μέρος τους, μήπως, είναι η παραχάραξη και η νόθευση. Μην λησμονούμε ότι αίρεση είναι η απόκληση από την ορθή διδασκαλία της Εκκλησίας, η οποία διδασκαλία περιέχεται στην Αγία Γραφή και στην Ιερά Παράδοση. Και δεν είναι μόνο η απόκληση, αλλά είναι και η αιμονή στην παραχάραξη και στην παρέμβαση. Και κοντά στην αίρεση, τονίστηκε από το Σεβασμιότατο, είναι και το σχίσμα. Δηλαδή, σχίσμα, η οργανωμένη πλέον άρνηση της υποταγής στην κανονική τάξη και αρχή της Εκκλησίας, ο αποχωρισμός μιας μερίδας από αυτή, η σύνδειξη ιδιαίτερης θρησκευτικής κοινότητας και κοντά βέβαια και στο σχίσμα είναι και η παρασυναγωγή που παρουσιάζει μεγάλη ομοιότητα με το σχίσμα. Και να θυμηθούμε στο σημείο αυτό ότι σχίσματα και παρασυναγωγές έχουν ως αρχηγούς κληρικούς και μοναχούς. Οι αιρετικοί όμως ωστόσο από μόνοι τους,
πριν έρθει η Εκκλησία και τους αποκήρυξει, ήδη διδάσκοντας αιρετικά πράγματα, έχουν αποκόψει τους εαυτούς τους οι ίδιοι από το σώμα της Εκκλησίας και έχουν πορευτεί στο σκότος της πλάτης. Οι αιρετικοί τελικά είναι εκτός Εκκλησίας. Και γνωρίζουμε από το Καταριάνο Ευαγγέλιο ότι πάντες όσοι εσύ τον προεμού, κλέπτες εσύ και ληστέ, αλλού και ήκουσαν αυτόν τα πρόβατα. Εγώ είμαι η θύρα. Διεμού αν της εισέλθει, σωθήσετε και εισελέψετε και εξελέψετε και να μην ευρύσει. Ο κλέπτης, ούτε στην ο αιρετικός, ούκ έρχεται ημί να κλέψει και θύσει και απολέσει. Και βεβαίως έχουμε τους παλαιούς αιρετικούς, Άγιος, Νεστόριος, οι μονοφυσίτες, οι μάρτυρες του Ιεχωβά που ακούσαμε, οι διάφορες ρωμακαθολικές και πρωτοστατικές θέσεις, αλλά έχουμε επίσης και άλλα φαινόμενα σημερινά αιρετικά, όπως είναι το ραδιόφωνο χριστιανισμός, όπως είναι ο θρησκευτικός συγκριτισμός, η νέα εποχή που ελέγχθη με την υγεία, η οικολογία, η μαγεία, ο σατανισμός, η νεοδωρολατρία, το οποίο αυτό θέλει ιδιαίτερη προσοχή. Πολλές φορές έρχονται και λέμε στην Θεία Κοινωνία σε μικρά παιδιά, μεταλαμβάνει ο δούλος του Θεού και ακούμε ονόματα πολύ συχνά αρχαιοαιρετικά. Φίβος, Απόλλων. Θέλει λίγο προσοχή, διότι μπορεί να βαπτίστηκε το παιδάκι να το ονομάσανε Απόλλων, αλλά η συμπεριφορά των γονέων να είναι μακράν της Εκκλησίας και να ακολουθεί περισσότερο τα της αρχαίας μυθολογίας. Βέβαια υπάρχουν οι άθεοι, υπάρχουν οι μηδενιστές, υπάρχουν οι αγνωστικιστές, αλλά πρέπει να τονίσουμε ότι να προσέχουμε τις διακρίσεις. Άλλο είναι οι αλόθρησκοι, όπως είναι οι μουσουλμάνοι, όπως είναι οι βουδιστές, όπως είναι οι Ινδουιστές, οι αλόθρησκοι, και άλλο είναι οι ετερόδοξοι, έχοντας ετεροδόγμα, δηλαδή οι Ρωμαιοκαθολικοί. Η μεν Εκκλησία τους Καθολικούς τους λέμε Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία, αλλά όχι τους Προτεστάντες. Τους Προτεστάντες τους λέμε προστατικές ομολογίες, διότι δεν έχουν ιεροσύνη, έχουν αποκοπεί τελείως. Και βέβαια, ήθελα στο σημείο αυτό να τονίσω, ηρίστο εν παρόδο, τα τρία μεγάλα ρεύματα που επικρατούν στον σύγχρονο κόσμο και έρχονται και σε εμάς. Το πρώτο μεγάλο ρεύμα είναι το ρεύμα του νεοορθολογισμού. Υπήρχαν οι ορθολογιστές το 18ο αιώνα με τον Βολτέρο και τους άλλους, που δημιούργησαν μεγάλα προβλήματα στον χριστιανισμό και στην Ορθόδοξη Εκκλησία, αλλά τώρα έχουμε ένα νέο φαινόμενο που ονομάζεται νεοορθολογισμός. Μία επαναφορά πάλι της απολυτοποίησης του νοός, της λογικής. Ό,τι βλέπω, ό,τι σκέπτομαι, αυτό και είναι. Δηλαδή υπάρχει μια αποκοπή του επέκεινα, της μεταφυσικής. Είναι κλεισμένος ο ουρανός. Αυτό είναι ένα φαινόμενο που επεκτείνεται πάρα πολύ και ιδιαίτερα στον ελλαδικό χώρο, ο νεοορθολογισμός. Και το δεύτερο, που έχει πολύ μεγάλη σημασία και έρχεται με τη διακίνηση των ιδεών, είναι αυτό το πολύ τελευταίο, πολύ σύγχρονο και πολύ επίκαιρο ρεύμα, θα το έλεγα, η νομιμοποίηση της αμαρτίας. Σκεφτείτε το αυτό. Νομιμοποιούμε την αμαρτία. Δηλαδή, από την ανοχή που είχαμε, τον ανεχόμαστε τον άλλον. Τον ανεχόμαστε. Δεν λέμε, δεν μιλάμε. Τώρα πάμε και να το νομιμοποιήσουμε αυτό. Αυτό είναι ένα καινούργιο φαινόμενο, όχι μόνο ελλαδικό, παγκόσμιο. Και μέσω της παγκοσμιοποιήσεως και της διακίνησης των ιδιών έρχεται και στην πατρίδα μας. Η νομοποίηση της αμαρτίας. Πού φτάσαμε. Υπημένους ωστόσο και διδάσκω σε εκκλησία και εμείς οι κληρικοί οφείλουμε να μεριμνήσουμε για τα μέλη μας, να τα προφυλάξουμε. Γι' αυτό λάβαμε το χάρισμα της χειροτονίας και υπανατελούμε τα ιερά μυστήρια, αλλά και περιμένουμε και να διδάσκουμε τους πιστούς. Η Εκκλησία μας είναι πάντοτε βέβαια αγρυπνούσα και αγωνιζομένη διαρκώς για να προφυλάσει από την κάθε είδους αίρεση και παρέκκληση. Δίδουσα μαρτυρία στο σύγχρονο κόσμο. Ξέρετε, η μαρτυρία είναι πολύ σημαντικό πράγμα. Το τι θα πει ο παπάς,
τον λόγο που θα εκφέρει, πώς θα διδάξει, πώς θα μιλήσει. Μέγα θέμα. Θα διδάξει λοιπόν ο ιεροκήρυκας τη σώζους αλήθεια του Ευαγγελίου, αλλά εδώ χρειάζεται μεγίστη προσοχή. Ήκουσα με τα προσοχή στην εισήγηση του Σεβασμιωτά και σημείωσα και για τη δική μου ωφέλεια, είπε σε ένα σημείο, όχι απρεπείς εκφράσεις όταν διδάσκουμε και όταν έχουμε τους αιρετικούς, όταν τον βρίσκουμε τον άλλο. Είναι ο αιρετικός, τον θεωρώ ότι είναι άρρωστος πνευματικά. Είναι ένας ασθενής. Όπως υπάρχει η ασθένεια στο σώμα, υπάρχει η ασθένεια και στο νου, υπάρχει η ασθένεια και στην ψυχή. Η αιρετική είναι άρρωστη. Λοιπόν, σε έναν άρρωστο πηγαίνουν και τον χτυπάνε, όχι βέβαια, αλλά προσπαθούμε να του δώσουμε το φάρμακο και να του πει ο γιατρός με ωραίο τρόπο να του μιλήσει. Όχι λοιπόν απρεπείς εκφράσεις, όχι βία. Και κάτι άλλο επίσης, που είπε ο Σεβασμιώτος, το σημείωσα, να ρωτάμε. Πολύ ωραίο αυτό. Λέει ο Μέγας Βασίλειος, άνθρωπος ασυμβούλευτος, πλοίον ακυβέρνητο. Φανταστείτε ένα πλοίο το οποίο δεν είναι κυβερνήτη. Θα πάει στην ξέρα πάνω, θα δείτε. Τελείωσε. Λοιπόν, δεν είναι ντροπή να ρωτήσουμε τον εμπειρότερο, τον παλαιότερο ιερέα, τον ευκαμπένα ιερέα, που ίσως έχει διαβάσει κάτι περισσότερο, που το ξέρει καλύτερα, το πρωτοσύγγυρο του καινούριου, το γενικό αρχιερατικό του, ιεροκήρυκα, το σεβασμιότατο. Γιατί δηλαδή να πηγαίνουμε στο σεβασμιότατο μόνο για άλλα χρηστικά, πρακτικά θέματα? Γιατί σεβασμιότατε στην ενορία που εμφανίστηκαν δύο αιρετικοί, κατά την άποψή μου, οι οποίοι ήρθαν από την Αμερική και μοιράζουν φυλάδια κλπ. Δεν το ξέρω, τι είναι αυτό. Πετε μου, σας παρακαλώ, τι να κάνω? Δεν είναι τροπή. Να ρωτάμε. Δεν λέει ο Αριστοτέλης γυράς παΐτητας κόμμενος. Είναι πολύ ωραίο πράγμα να συμβουλευόμαστε και να ρωτάμε. Και στο σημείο αυτό θα πω ότι καλό είναι να έχουμε και μία στη βιβλιοθήκη μας ένα μικρό τμήμα με βιβλία που αναφέρονται στις αίρεσεις. Παραδείγματος χάρη, τα βιβλία του αημνίστου πατρός Αντωνίου Αλεβιζοπούλου εξακολουθεί μέχρι και σήμερα και για τους μάρτυρες του Τεροκοβά, αλλά και για τα άλλες αιρέσεις. Είναι επίκαιρα να τα δούμε αυτά τα βιβλία, διότι είχε εμβαθύνει ο αείμνηστος πατήρ Αλεβιζόπουλος. Θα διδάξει λοιπόν η ιεροκήρυκα στις σώζους αλήθεια του Ευαγγελίου, με μεγίστη προσοχή, και εδώ θα πω το εξής. Όχι εκφέροντας στο κήρυγμα λεπτομέρειες των αιρετικών δοξασιών, διότι θα φέρει το αντίθετο αποτέλεσμα. Δεν αρχίζουμε να λέμε εμείς τις αιρέσεις για να μπορέσουμε να τις ανατρέψουμε. Όχι. Ακροθυγώς θα θίξουμε μερικά σημεία. Παραδείγματος χάρη, λέγουν ότι ο Χριστός δεν είναι Θεός. Αυτό, αγαπητοί μου, πολύ περισσότερα θα πούμε για τη δογματική διδασκαλία, παρά θα αναφέρουμε τον άλλο και θα τον σκανδαλίσουμε και δεν τον αφηρήσουμε. Και βεβαίως να διατυπώνουμε με πολύ ακρίβεια τη δογματική διδασκαλία της Εκκλησίας μας. Προχωρώντας στην εισήγησή μου, θα ήθελα τώρα μερικά πρακτικότερα θέματα ή γενικότερα για το κήρυγμα. Καταρχήν, ο κήρυκας του Λόγου του Θεού, ο ιεροκήρυκας, οφείλει να αισθάνεται ότι η κηρυγματική του ικανότητα είναι τάλαντο από το Θεό. Δεν είναι εφεύρηματικό, ούτε δύναμη ισχύς δική του. Αν νομίζει ότι στηρίζεται στις δικές του δυνάμεις, όποιες και αν είναι αυτές, μορφωτικές, λογοτεχνικές ή φωνητικές, στο τέλος θα αποδειχθεί ισχυρότερος και βραδίγλωσσος ως ήταν ο Μωυσής πριν χαριτωθεί από τον Θεό. Έπειτα το κήρυγμα του ιεροκήρυκος πρέπει να είναι πρωτίστως οικείο στον έσω του κόσμου, του λαλούντος. Ο Κλήμης ο Αλεξανδράς λέγει ότι όσον υπολείπεται ο άνθρωπος του Θεού εις δύναμη, τόσο και ο λόγος του ανθρώπου, όταν έχει ως θέμα του τα του Θεού, είναι αδύναμος. Ο ιεροκήρυκος οφείλει να βιώνει υπαρξιακά το περιεχόμενο του κηρύγματος, να το έχει κάνει πράξη στην προσωπική του ζωή ή τουλάχιστον να αγωνίζεται τουλάχιστον για να εφαρμόσει αυτά τα οποία πρόκειται να πει. Άλλος, το κήρυγμα θα είναι ξηρό, θα είναι τυπικό και η στάση αυτή δεν είναι τιμία απέναντι στους ακροατές. Το σπουδαιότερο βέβαια χαρακτηριστικό του ιεροκήρυκος και φυσικά του ιερέως είναι η ταπεινοφροσύνη. Να μην λέγει ότι εγώ σας διδάσκω, εγώ τα ξέρω, εγώ είμαι. Όχι. Μη δεις, λυπείτε,
Μη δε κληθείτε καθηγητέ. Ίσια λοιπόν εστίν ο καθηγητής και ο διδάσκαλος ο Ιησούς Χριστός. Οι Απόστολοι και οι πατέρες της Εκκλησίας, έχοντας αυτή την αίσθηση, ανελάβουν το θείο κήρυγμα. Καμιά υπερηφάνεια και αλαζονία. Κανένας υπερτονισμός του εαυτού. Ο αληθής ιεροκήρυξ κρύπτει τον εαυτόν του και δείχνει τον Χριστό. Δανείζει την πρόσωπη να ομιλεί ο Χριστός και κηρύττει μόνον προς δόξαν εκείνη. Δεν τα συνδέει με τον εαυτό του. Δεν υπάρχει εγώ. Γι' αυτό βάζοντας το κήρυγμα προσεύχεται. Και μάλιστα πρώτης εκφωνήσεως του κηρύγματος προσεύχεται. Εγώ προσωπικά τώρα λέω ένα εγώ. Όταν είναι η ώρα που λέμε τα σάρια των ζώων και κατάπτωξη το πνεύμα στο Άγιο κλπ. Εκείνη τη στιγμή λέω και δύο φρασούλες. Κατάπτωξη το πνεύμα στο Άγιο και δια το κήρυγμα. Λέω μέσα μου. Στην ιερότητα εκείνη τη στιγμή. Να με φωτίσει τι να πω, πώς να τα πω. Να είναι προς ωφέλος των ψυχών και να μην φαίνεται ο εαυτός μου, αλλά να φαίνεται ο Χριστός δύο. Το κήρυγμα της Εκκλησίας μας πρέπει, πατέρες μου, να είναι αγαπητοί, συμπερβύτεροι, να είναι χριστοκεντρικό. Αυτό το σημείο είναι πολύ βασικό. Τον Χριστό κηρύττει ο ιεροκήρυξ και το Ευαγγέλιο. Και τον Χριστό προσφέρει στο λαό και αυτόν ερμηνεύει. Δεν αρμόζουν συνεπώς αλότρια, οφθενία όπως λέμε. Μάλιστα, ο χριστοκεντρικός χαρακτήρας του κηρύγματος πληρούνται μέσα στη λειτουργική σύναξη, όπως είπαμε με τους κανόνες, και στην όλη ατμόσφαιρα. Γι' αυτό και οι πηγές του περιεχομένου του Θείου Κηρύγματος, η πηγή η βασική είναι η Αγία Γραφή. Και μετά οι πατέρες. Εάν το κήρυγμά μας δεν έχει αγιογραφικά χωρία και δεν έχει χωρία από τους πατέρες, τι να το κάνω εγώ να έχει χωρία από φιλοσόφους και από τους νεωτέρους. Νεωτέρους ευσεβείς και τους νεωτέρους Αγίους. Έχω φτάσει σήμερα στο φαινόμενο τους κατά πάντα Αγίους, Άγιον Πορφύριον και Παΐσιον και Ιάκωβον και Γιώργη Ανακόπουλων και Αρσένιον και λοιπά που πρόκειται αυτοί όλοι να είναι Άγιοι να έρθουν στην Αγιοκατάταξη. Βεβαίως θα πούμε μία φράση και από τους γέροντες αυτούς, τους σπουδαιότατους που ο Θεός μας έδωσε στον 21ο αιώνα να έχουμε Αγίους. Αλλά δεν μπορούμε να γνωρίσουμε ένα Χρυσόστομο, ένα Βασίλειο, ένα Γρηγόριο, ένα Δαμασκηνό, ένα Γρηγόριο Παλαμά και βέβαια τους Αποστολικούς Πατέρας, Άγιον Ιγνάτιο, τις επιστολές του Αγίου Ιγνατίου ή την Αγία Γραφή του Παύλων. Πώς θα γίνει, τους προφήτες που ακούσαμε προηγουμένως και αυτούς, αλλά όχι υπερτονισμός εις βάρων των μεγάλων και θεοφορών πατέρων της Ελλάδας. Η εκφορά τώρα του κηρύγματος, έρχομαι λίγο πρακτικότερα, επειδή είναι η σύναξη εδώ, είναι τέχνη. Το να κηρύττεις είναι τέχνη. Γι' αυτό πρέπει να τη χάνει ο ιεροκήρυξ ικανός χειριστής του λόγου, να έχει ευχέρεια λόγου, να έχει άρθρωση, να μην τρώγει τις λέξεις ή να μην παρατείνει το γράμμα. Συνήθως παρατείνουμε το σίγμα ή το νι. Ούτε να τραυλίζει, ούτε και να ψελίζει. Να εκφέρονται όλες οι λέξεις. Χρειάζεται απόλυτη ευκρίνεια και ευφωνία. Η εκφορά του λόγου δεν πρέπει να γίνεται ούτε πολύ σιγά να κάνει ο άλλος έτσι να ακούσει και να δυσκολεύεται, ούτε όμως και να είναι και πιο αμφωτόβης φωνή που να τον ξεκουβαίνει και να έχει και το μικρόφωνο μπροστά του. Και μερικοί βάζουν και το μικρόφωνο μέσα στο στόμα. Ούτε όμως, προσέξτε, ο λόγος του να είναι γλυκανάλατος. Έτσι υπάρχει και αυτό γλυκανάλατος, αλλά ούτε όμως και άγριος. Αγριεύει τον κόσμο, σκληρός. Γιατί, άλλα συγκεκριμένα, γιατί πρέπει να γνωρίζουμε ότι οι λέξεις, η κάθε λέξη και ιδίως τα ρήματα έχουν ήχο, έχουν μουσική οι λέξεις. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, είναι ολόκληρη επιστήμη αυτό το πράγμα. Έχουν μουσικότητα και οι λέξεις και ιδίως τα ρήματα απεικνύουν μελωδία. Έπειτα υπάρχουν λέξεις που δεν πρέπει να χρησιμοποιήσουμε, ανεξαρτήτως αν βρίσκονται σε εκκλησιαστικά κείμενα. Σας φαίνεται λίγο παράξενο. Και όμως, υπάρχουν λέξεις σε εκκλησιαστικά κείμενα και σε πατέρας της Εκκλησίας που δεν μπορούμε σήμερα να τις χρησιμοποιήσουμε. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Λέει κάπου ο Σημειών ο Νέος Θεολόγος, η προσευχή
είναι η ειδονή των πάντων. Η λέξη αυτή ισχύει κάπως παράδοξα σήμερα στο σύγχρονο κόσμο. Για την εποχή όμως του Αγίου Σημεώνου του Θεού ήταν κάπως διαφορετική, ακουγόταν πολύ ομαλά. Σήμερα όμως και μάλιστα σε νέους ανθρώπους ακούγεται διαφορετικά. Έτσι. Και άλλα παραδείγματα μπορεί να εκφέρει κανείς. Ακόμα χρειάζεται πολύ προσοχή να προφέρω όπως προφέρονται οι λέξεις, οι όροι και οι φράσεις, να είναι γραμματικός και συντακτικός με μια ορθότητα. Δηλαδή να μην υπάρχουν ασυνταξίες. Στη φράση να υπάρχει το ρήμα. Γιατί αν το ρήμα είναι που συνδέει, όπως είναι η ραχοκουκαλιά, η σπονδυλική στήλη, συνδέει όλη την φράση. Και έπειτα η γλώσσα πρέπει να είναι ιεροπρεπής, μη σταγωγική, να μην είναι λαϊκίζουσα και πεζοδρομιακή, δίθεν για να κερδίσουμε τον κόσμο. Και βέβαια να αποφεύγουμε και από την άλλη την ακραία αρχαΐζουσα που κανείς δεν καταλαβαίνει τίποτα απολύτως. Βρήκαμε ένα κείμενο του 16ου αιώνα και επειδή αυτό είναι ωραίο, επειδή έχει την αρχαΐζουσα. Σήμερα δεν καταλαβαίνει κανείς τίποτα όταν λες μια τέτοια γλώσσα. Και ούτε επίσης να κάνουμε και μια επιδιοξιομανία, μια επίδειξη δυσχερών λέξεων, δίθεν για να πούμε στο ακροτήριο, αυτός είναι πολύ μορφωμένος και χρησιμοποιεί δύσκολες λέξεις. Και αυτό είναι επίσης λάθος. Δεν συνάδει επίσης με την όλη διατύπωση και εκφορά του κηρύγματος ή, όπως είπαμε, οι λανθασμένες παρακοπές, οι ισολογισμοί και προπαντός, όπως είπαμε, οι ασυνταξίες. Ο ιεροκήρυξ δεν μπορεί να είναι άμυρος και της κτήραδεν παιδείας, εννοώ δηλαδή της κλασικής παιδείας, πολυπογράμματος, ημιμαθής, ασαλήματα εδώ και εκεί. Και ακόμη πρέπει να είναι και γνώστης της επικαιρότητος, να ξέρει τα ιδεολογικά ρεύματα, να ξέρει πού κινείται η κοινωνία, να έχει τον παλμό της κοινωνίας. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Να μην είναι ένα κήρυγμα παροχημένο. Είναι μερικοί που παίρνουν μερικά βιβλία, ας πάρω ένα κήρυγμα που εγώ 1900 τόσο και κάποιοι το διαβάζουν. Όχι, πρέπει να είναι σύγχρονο το κήρυγμα, επίκαιρο. Και βέβαια να ξέρουμε ακόμη ότι διφορούμενα σημεία στο κήρυγμα δεν θα πρέπει να τα προβάλλουμε από τον Εραπίδη και από τον Άμβονα. Γιατί ο Άμβον δεν είναι έδρα πανεπιστημιακή του καθηγητού του κ. Μπρατσιώτου, για παράδειγμα. Δεν είναι βήμα ακαδημίας, δεν είναι ερευνητικό κέντρο. Ο Άμβον είναι Άμβον, είναι χώρος ιερός του ναού και δεν θα θέτουμε διφορούμενα σημεία, τα οποία δεν γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά. Ο Θείος Λόγος έπειτα πρέπει να έχει αριθμό και γλυκία, δύναμη, ελκύουσα τις ψυχές των ακροατών. Σε αυτό συντελεί πρώτο, ο χρωματισμός της φωνής, η ποικιλία του τονισμού, άλλοτε ανεβάζουμε τον τόνο, άλλοτε τον χαμηλώνουμε, οι παύσεις, συνέχεια, οι παύσεις, οι λέξεις κλειδιά. Μέσα στο κείμενο μπορεί να υπάρχουν 2-3 λέξεις που είναι λέξεις κλειδί, έτσι. Πάνω σε αυτή οικοδομούμε το όλο κείμενο. Έπειτα το όλο ύφος, η διατύπωση έχουν πολύ μεγάλη σημασία για την επιτυχία του κείμενου. Το ύφος δεν πρέπει να είναι άτονο ή μονότονο ή ανιαρό ή κοιμισμένο. Οι κινήσεις των χεριών, μετρημένες κινήσεις των χεριών, όχι άσκοπες, όχι με νευρικότητα, αλλά ούτε και σε αμηχανία. Δεν ξέρω πού να βάλω στα χέρια μου, σε αμηχανία. Ο γνωστός λογοτέχνης Παύλος Νιρβάνης, σε άρθρο του σε μια εφημερίδα την Εστία των Αθηνών, του 1931, έχει ένα πολύ ωραίο περιστατικό, εν προκειμένου, για τις κινήσεις. Γράφει λοιπόν, εγνώρισα κάποτε έναν από τους πλέον ονομαστούς κατά την εποχή του ιεροκήρυκας και ρήτορας του τόπου. Προ κάθε κηρύγματος, του οποίου ο νεοκόρος της Εκκλησίας
επιθεωρούσε όλων των ναών τακτικά, επιθεωρούσε και τον άμβονα κατά εντολή αυτού του ιεροκήρυκου. Και επιθεωρούσε τον άμβονα για να κομπανίσει κανένα εξάρχον καρφίων. Γιατί τούτο, απλούστατα, ο ιεροκήρυξ εκείνος εθίμωνε τόσο πολύ κατά το κήρυγμα του Θείου Λόγου και χτυπούσε τόσο δυνατά τα χέρια του, τους γρόμφους τους επί του άμβονος, ώστε κάποτε κατέσχισε το χέρι του επάνω σε ένα καρφίο εξέχον. Και έκτοτε, κατ' εντολή του, ελαμβάνονται τα σχετικά πολιτικά μέτρα. Και θα καταλήξω. Επίσης το βλέμμα του ιεροκήρυκους θα πρέπει να αγκαλιάζει όλο το εκκλησίασμα. Δεν είναι ορθό να το βλέμμα μας να είναι αδιάφορο, άστατο, περιπλανόμενο ή εντοπισμένο σε ένα σημείο. Η ικανότητα του να συλλαμβάνει και να κατονεί για τον φωνό του, εάν τα λόγια έχουν απήχηση. Βλέπει ο ιεροκήρυξ, έχουν απήχηση τα λόγια. Προξενούν την προσοχή στους ακροατάς. Ως εκ τούτου και η θέση εκείνου που κηρύττει είτε στην Ωραία Πύλη είτε στον άμβονα πρέπει να είναι η ανάλογη κατάλληλη. Σπουδαίο ρόλο παίζουν και τα μικρόφωνα. Είναι ένα μεγάλο θέμα, επειδή είμαστε σε ιερατική σύναξη, πώς χρησιμοποιούμε το μικρόφωνο. Και εμείς οι κληρικοί, και πολύ χειρότερα βέβαια οι ψάλτες, πώς χρησιμοποιούν το μικρόφωνο. Ο καλός και έμπειρος κήρυξ του Θείου Λόγου δίνει ιδέουσα προσοχή και στη χρήση του μικροφώνου. Ακόμη πρέπει ο ιεροκήρυξ να είναι έτοιμος να αντιμετωπίσει και τυχόν παρουσιαζόμενα απρόοπτα γεγονότα. Παραδείγματος χάρη, ένα σεισμό. Διακοπή του ηλεκτρικού ρεύματος. Ξαφνικές φωνασκίες από μια παλαβή που έρχεται στην εκκλησία και έχουμε, ξέρετε τι γίνεται. Η βλάβη του μικροφόνου. Σταματάει το μικρόφωνο. Τι γίνεται. Τζαζ, δεν υπάρχει παντού. Υπάρχει σύλλογος των τζαζ, ξέρετε. Και να σας πω όμως, εγώ έκανα μια έρευνα γιατί αυτή η τζαζ, γιατί έτσι, ή κάπως έτσι, ξέρετε, γιατί αυτοί έρχονται στην εκκλησία. Και ξέρετε τι απάντηση, διότι αλλού τους διώχνουν. Και στην εκκλησία βρίσκουν μια στοργή, βρίσκουν μια αγάπη. Θα του πει ένα καλημέρο παπά σου, του ένα πρόσφορο. Τι να κάνουν οι άνθρωποι, εντάξει. Επίσης, έτσι. Έπειτα, μπορεί να συμβεί κάποιος να την υποθυμίσει. Γιατί υποθυμεί, φωνάζουν να τρέχουμε να παπά. Τι γίνεται με το κήρυγμα. Έπειτα, έχουμε ένα μωρό το οποίο αρχίζει να κλαίει. Αλλά και κάτι άλλο. Μπορεί να έχουμε τηλεόραση, μπορεί να έχουμε είσοδο και ραδιόφωνο, μπορεί να έχουμε και είσοδο στο εκκλησίασμα κάποιου επισήμου προσώπου. Μπορεί να είναι ο δήμαρχος, να είναι ο περιφερειάρχης, να είναι ένας υπουργός, να είναι τηλεόραση. Αν έρθουν τώρα, εγώ θα το σταματήσω, εσένα. Τώρα με το ΣΥΡΙΖΑ, ξέρεις. Υπάρχει και το γνωστό περιστατικό που επιτρέπεται με τον Αγίου Χριστό Καρδιώτη τον Αυγουστίνο, ξέρετε, με την αρκούδα που είχε κλινομάχης, με μια αρκούδα, αυτή η αρκούδα να βγει έξω και λοιπά και γινόταν. Μάλιστα. Και βέβαια όλος ιδιαιτέρως πρέπει να προσέχει τον χρόνο του κηρύγματος, δεν πρέπει ο λόγος να είναι ούτε πολύ σύντομος, ούτε όμως και μεγάλης διάρκειας. Ο καλύτερος χρόνος είναι 12 λεπτά. Είναι καλύτερα να πούν οι ακροατές, αχ, γιατί τελείωσε, δεν μας έλεγε κι άλλα, παρά να πούν, άντε τέλειωσε το παιδί, τέλειωσε, να μαγειρέψουμε. Προσέχει ακόμα, θα πρέπει να προσέχουμε και τα λεγόμενα ρητορικά σχήματα του λόγου. Δηλαδή την αναφώνηση, την ερώτηση, να θέσουμε μια ερώτηση, έτσι. Την αποστροφή του λόγου, την αντίθεση, την παράκληση, την ευχή. Να θέσουμε ένα ερώτημα. Να καταλήξει το κήρυγμα, μήπως αδελφοί μου και εμείς σήμερα δεν ακούμε τον Θεό μου. Μήπως. Γιατί ένα ερώτημα προβληματίζει. Έτσι. Ή η παράκληση, αδελφοί μου, ας παρακαλέσουμε, ας προσευχηθούμε στον σταυρό του Κυρίου που έχουμε ενώπιον να μας ελεήσει και παράκληση. Έτσι. Γράφει σχετικά ο καθηγητής πατέρας Παναγιώτης Τρεμπέλας, ο θείος
καθηγητού σχετικά με την προετοιμασία του κηρύγματος, με το οποίο αυτό, με την παραπομπή αυτή θα ήθελα να τελειώσω. Λέει, ουδής πρέπει να τολμά να κηρύττει άνευ προπαρασκευής, όσο μάλλον για τα θέματα των έργων. Η ανόητος αυτή τόλμη αποτελεί καρπόν ραθυμίας και όκνου και αλαζονίας. Εις ελλαγείς αυτές τις περιπτώσεις ενδέχεται και να εμπνέεται από πείσμονα και μωρών φανατισμών ουχή ξένων υπερηφάνου φρονήματος. Όταν δηλαδή ο ούτως απαρασκεύων ομιλών πιστεύει ότι το Άγιο Πνεύμα θα φωτίσει και θα εμπνεύσει αυτόν για να λύσει τα δέοντα. Προετοιμασία λοιπόν. Υπεράνω όμως όλων η προσευχή του ιεροτύπους. Για το κήρυγμα αποτελεί το βάθρο της επιτυχίας. Η χάρις του Χριστού είναι η κινητήριος δύναμης. Ευχαριστώ πολύ.